Γεια σας. Πάμε σήμερα να σας δείξω ελιόψωμο. Φανταστική συνταγή, εύκολη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Εδώ έχω 600 γραμμάρια νερό. Εντάξει. Έχω 50 γραμμάρια νοπή μαγιά, 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα ένα προζύμι, για να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά. Εάν δεν θέλετε να βάλετε νοπή μαγιά, μπορείτε να βάλετε ξερί και να κάνετε το ζύμωμα κατευθείαν, χωρίς να περιμένετε να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Λοιπόν, 20 γραμμάρια ζάχαρη, 50 γραμμάρια νοπή μαγιά, λίγο από το νερό μας, να κατέβουμε λιγάκι να λιώσουμε τη μαγιά. Το νερό μας θέλουμε να είναι λίγο χλιαρό, έτσι. Θα βάλουμε τώρα από το 1 κιλό αλεύρι 2-3 κουταλιές στο προζυμάκι μας, να κάνουμε ένα σφιχτό χυλό για να μπορέσει να ενεργοποιηθεί η μαγιά και να φουσκώσει. Αφήνω να ενεργοποιηθεί τώρα η μαγιά μας και θα επανέλθω. Λοιπόν, περιμέναμε 5-10 λεπτά, ενεργοποιήθηκε η μαγιά μας. Θα ρίξουμε όλο το αλεύρι, 10 γραμμάρια αλάτι, μισό κουταλάκι θυμάρι. Θα ανακατέψουμε. Θα ρίξουμε το υπόλοιπο νερό. Επειδή πολλοί με ρωτάτε, το αλεύρι για τσουρέκι και το σκληρό αλεύρι είναι το ίδιο. Το τύπου 550 το γράφουν στη Γερμανία, δηλαδή έτσι θα το βρείτε στη Γερμανία. Ρίχνουμε λοιπόν το προζύμι το οποίο είναι ενεργοποιημένο. Ξεκινάμε σιγά σιγά να ζυμώνουμε. Εδώ είναι 70 γραμμάρια σπορέλαιο. Τώρα, εάν θέλετε να βάλετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μπορείτε να το κάνετε, απλά να ξέρετε ότι θα πάρει παραπάνω. Εννοείται ότι όσες κυρίες έχουν κουζινομηχανή μπορούν αυτό το πράγμα που κάνω εγώ τώρα να το κάνουν στην κουζινομηχανή τους, έτσι. Είμαστε έτοιμοι, βάζουμε το ζυμάρι πάλι στη λεκάνη. Το χαράζουμε από την πάνω μεριά και το αφήνουμε τώρα να διπλασιαστεί, σκεπασμένο, ζεστά, το αφήνουμε να διπλασιαστεί. Το ζυμαράκι μας, όπως βλέπετε, έχει διπλασιαστεί, τριπλασιαστεί. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Κοιτάξτε. Είμαστε έτοιμοι, πάμε να το κόψουμε μερίδες. Λίγο αλευράκι στον πάγκο μας. Παίρνουμε τα κορδονάκια μας. Τα κορδονάκια που έχω κόψει είναι από 95 έως 100 γραμμάρια. Έτσι. Απλώνουμε. Όπως είδατε, τις ελιές δεν τις έβαλα στην αρχή. Τις βάζω τώρα για τον εξής λόγο. Επειδή είναι μαλακές οι ελιές, δεν θέλουμε να λιώσουνε. Έτσι θέλουμε ο άλλος να τις βρίσκει.
Οπότε το βάζουμε τώρα, κλείνουμε και αυτό θα πάει σε όλο το ζυμάρι. Με το πλέξιμο που θα κάνουμε θα πάει σε όλο το ζυμάρι. Το κλείνουμε καλά. Πάμε να φτιάξουμε μία μαργαρίτα. Το περνάμε μία, το περνάμε άλλη μία, το περνάμε άλλη μία. Εντάξει, 3 φορές και κλείνουμε. Το κλείνουμε εδώ καλά. Και είναι έτοιμο. Να σας δείξω κι άλλο ένα. Κλείνουμε. Και από τη στιγμή τώρα που έχουμε κλείσει μπορούμε να το τραβήξουμε και να το κάνουμε όσο μακρύ θέλουμε, έτσι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μην κοιτάτε τώρα που το έχω κάνει κοντό. Τώρα μπορούμε να το μεγαλώσουμε όπως θέλουμε. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να εγκλωβίσουμε μέσα τις ελιές, έτσι, ούτως ώστε να μην έχουμε πρόβλημα. Βλέπετε, τώρα ανοίγει κανονικά όπως θα πάρουμε, θα κλείσουμε μία, εντάξει, 2, 3, λοιπόν, αφήσαμε τη ζύμη, ξεκουράστηκε 20 λεπτά. Εδώ έχω χλιαρό νεράκι, ένα ποτήρι νερό. Θα βάλω λίγη ζάχαρη. Το χλιαρό νερό το βάζουμε για να διαλυθεί η ζάχαρη, έτσι, και για να κολλήσει αυτά που θα βάλουμε πάνω. Πάμε να δώσουμε ταυτότητα, να ξέρει ο άλλος τι θα φάει. Λοιπόν, τα φτιάχνουμε όλα κατά αυτόν τον τρόπο και θα φορλίσουμε γύρω στα 20-25 λεπτά στους 180 βαθμούς αντιστάσεις, προθρανασμένος ο φούρνος, έτσι. Τα ελιόψωμα βγήκανε, έτσι. Πάμε τώρα να βάλουμε και τα άλλα, τα οποία είναι έτοιμα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τη συνταγή, όπως πάντα, θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!